Θα παραμείνουμε στον τεχνοχώρο Καρτέλ, όπου εκεί εδώ και λίγες μέρες η ομάδα Θα Δούμε παρουσιάζει κάθε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή το Ουρανός πάνω από την πόλη. Έχουμε πει διάφορα κατά καιρούς εδώ μέσα από το πλαίσιο αυτής της εκπομπής για αυτή τη δουλειά. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε τον σκηνοθέτη της και ενός εκ των πρωταγωνιστών της, τον κύριο Ακίνδυνο Γκίκα, ο οποίος περιμένει στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής για να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για αυτή τη δουλειά, η οποία είναι εμπνευσμένη από μια ταινία σταθμού του παγκόσμιου κινηματογράφου, Τα Φτερά του Έρωτα. Καλό σας απόγευμα, κύριε Ακίνδυνε Γκίκα, είστε καλά? Καλό απόγευμα, μια χαρά. Καλό απόγευμα και στους ακροατές σας. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας να μιλήσουμε για αυτή τη δουλειά, την οποία δεν την έχω δει. Έρχονται όμως εδώ πληροφορίες που κάνουν λόγο για μια δουλειά που έχει πάει παραπέρα την ταινία αυτή του Wim Wenders, για ευρηματική σκηνοθεσία και για μια δουλειά επίσης που μας αφορά πάρα πολύ, γιατί έχει να κάνει με την Αθήνα του σήμερα. Είναι έτσι? Θα ήταν ύβρις να πω ότι έχουμε πάει παραπέρα από το μεγάλο έργο το οποίο δημιούργησε ο Wim Wenders και ο Πέτερ Χάνκε το 1987, φτιάχνοντας Τα Φτερά του Έρωτα, ή αν προτιμάτε καλύτερα τον Ουρανό πάνω από το Βερολίνο. Αυτό που προσπαθήσαμε εμείς είναι να δανειστούμε αυτό το υπέροχο σενάριο, στοιχεία από αυτό το υπέροχο σενάριο, και να μεταφέρουμε τον ουρανό πάνω από την πόλη της Αθήνας του 2015. Είναι μια παράσταση που είναι στο σήμερα, αφορά τους Έλληνες, αφορά τους Αθηναίους, αφορά γενικά την καθημερινότητά μας. Γι' αυτό κιόλας έχω προσδώσει ένα τίτλο, τον τίτλο του θεατρικού ντοκιμαντέρ. Mm-hmm. Ο ουρανός πάνω από την πόλη μας είναι βαρύς, είναι μαύρος, πώς είναι? Είναι μαύρος, είναι βαρύς, αλλά πάντα μετά από μια θύελα, μετά από μια μαύρη μέρα ή μια μαύρη νύχτα, έρχεται πάντα ο ήλιος ή η φεστεριά. Θέλω να βλέπω τα πράγματα πάντα αισιόδοξα και ο ουρανός, ο δικός μας, είναι αισιόδοξος. Mm-hmm. Πώς ακριβώς γίνεται αυτή η δουλειά, τι ακριβώς παρακολουθεί ο θεατής? Ο θεατής παρακολουθεί όλον τον εγκλωβισμό που υπάρχει μέσα σε μια πόλη. Είτε είναι αυτή ζωντανή, δηλαδή αφορά τους ζώντες οργανισμούς αυτής της πόλης, που είναι οι άνθρωποι, είτε είναι οι άγγελοι, που κι αυτοί είναι εγκλωβισμένοι σε αυτή την πόλη. Και όλοι μαζί ψάχνουν να βρουν ένα διέξοδο, μια φυγή. Η φυγή βέβαια δεν είναι το να φύγεις από αυτή την πόλη, η φυγή είναι να μπορέσεις να νικήσεις τα προβλήματα αυτής της πόλης. Και βλέπουμε ιστορίες μεμονωμένων ανθρώπων. Αν μπορείτε να μας δώσετε έτσι λίγο περισσότερες πληροφορίες για το τι περίπου βλέπουμε στη σκηνή. Μέσα από αλληγορίες, μέσα από ένα ποιητικό λόγο, αλλά και μέσα από έναν καθαρό αιμορεαλισμό, βλέπουμε στιγμές της καθημερινότητας. Όλες αυτές ενώνονται όμως μεταξύ τους μέσα από τα μάτια των αγγέλων που παρακολουθούν την καθημερινότητα των ανθρώπων. Των αγγέλων που βιώνουν χωρίς συναίσθημα, γιατί δεν μπορούν να αισθανθούν αυτό που βιώνουν οι άνθρωποι. Μπορούν όμως και αποκτούν τη γνώση από αυτά που βιώνουν οι άνθρωποι τους οποίους παρακολουθούν. Και έχουμε έναν άγγελο ο οποίος ζηλεύει τη θνητότητα των ανθρώπων και κάνει μια επιλογή. Μην πω περισσότερα, ας αφήσουμε και ο θεατής να βρει κάποια πράγματα μέσα από την παράσταση. Θεωρείτε ότι αυτό που μας έχει συμβεί εδώ στην Ελλάδα είναι πράγματι τόσο βίαιο? Νομίζω είναι από τα πιο βίαια πράγματα που μπορούν να συμβούν σε κάθε κράτος, σε κάθε άνθρωπο, σε κάθε πολιτισμό. Είναι πραγματικά βιασμό στο να ένα κυρίαρχο κράτος να μην μπορεί να αποφασίσει το πώς θα συνεχίσει να επιβιώνει πάνω σε αυτή τη γη, σε αυτό το πλανήτη, και να έρχονται κάποιοι άλλοι να αποφασίσουν για το τι θα κάνεις και πώς θα το κάνει.
Η ιστορία μας έχει αποδείξει, αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, και δυστυχώς αυτό ξεχνάμε πολλές φορές, να ανατρέξουμε στο παρελθόν μας, θα μας αποδείξει ότι φίλοι δεν υπάρχουν. Υπάρχουν μονάχα άνθρωποι και κοινωνίες οι οποίες εκμεταλλεύονται μία την άλλη. Δεν ξέρω αν κανείς δει και αυτό που συμβαίνει στη Συρία και αν τεχθεί θέμα σύγκρισης με αυτό που ζούμε εμείς εδώ. Λέω, δεν ξέρω, μήπως ήμασταν και πάρα πολύ καλομαθημένοι, μήπως ζούσαμε πραγματικά πάνω στα σύννεφα του ουρανού της πόλης. Δεν θα έλεγα ότι είμαστε καλομαθημένοι. Είμαστε ένας λαός ο οποίος μαθαίνει πολύ γρήγορα και πολλά πράγματα. Το έχουμε αποδείξει. Οι Έλληνες αποδείξαν ότι μπορούν να κάνουν Ολυμπιακούς αγώνες και να τους κάνουν σχεδόν αγγίζοντας την τελειότητα. Και οι Έλληνες που πετάγαν τα σκουπίδια τους, ξαφνικά για 15 μέρες μάθανε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να ακολουθούν τις λωρίδες που επέβαλε η οδική κυκλοφορία, μάθαμε να μαζεύουμε τα σκουπίδια μας. Αν τώρα αυτοί που μας κυβερνούν μετά από 15 μέρες ξεχάσανε το τι μας μάθανε, φυσικό δεν είναι και ο λαός να ξεμάθει. Άρα είμαστε πολύ καλοί μαθητές. Δεν είμαστε καλομαθημένοι. Είμαστε καλοί μαθητές. Αρκεί να έχουμε καλούς δασκάλους. Έχουμε διαβάσει επίσης σε ό,τι αφορά το στήσιμο της δουλειάς ότι έχετε επιλέξει να μιλήσετε με πάρα πολύ γρήγορες σκηνές, ότι οι σκηνές εναλλάσσονται με τρόπο καταιγιστικό και ότι ο απόλυτα ρεαλιστικός λόγος εναλλάσσεται με τον ποιητικό. Πρόθεσή σας ποια είναι, ο θεατής που θα έρθει να δει την παράσταση, με τι αίσθηση θέλετε να φύγει, τι θέλετε να του αφήσει? Ο θεατής, εγώ αυτό που θα ήθελα είναι να βιώσει όπως εκείνος θέλει. Εμείς φτιάξαμε ένα έργο που δεν τον αφορά πώς το δουλέψαμε, πόσο βαθιά προσπαθήσαμε να φτάσουμε σε αυτό το έργο. Είναι σαν ένα ζωγραφικό πίνακα. Από τη στιγμή που τον αποδίδεις αυτόν τον πίνακα στο κοινό, αποφασίζει το κοινό και τον μεταφράζει το κοινό. Ναι, είναι γρήγορες οι σκηνές γιατί είναι ένα κινηματογραφικό σενάριο, άρα θα έπρεπε θεατρικά να έχει ένα ρυθμό ώστε να μην κάνει κοιλιές. Από εκεί και ύστερα ο ποιητικός λόγος υπάρχει, γιατί έχουμε το εκπληκτικό ποίημα του Πέτερ Χάνκε, όταν το παιδί ήταν παιδί, το οποίο είναι μέσα από το λόγο των αγγέλων, οι οποίοι διαφοροποιούνται από τους ανθρώπους εδώ στη γη, μέσα από αυτή την ποιητικότητα και την αλληγορία στο λόγο τους. Και ταυτόχρονα έχουμε τον απόλυτο ρεαλισμό από τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν εδώ κάτω στη γη. Και τώρα μιας και είπατε, κάνατε λόγο για ζωγραφικό πίνακα, να πούμε ότι συμβαίνει και κάτι πάρα πολύ ωραίο μέσα στις παραστάσεις σας. Κάθε τριήμερο εντάσσεται στο πλαίσιο της παράστασης και ένα δρόμενο. Έχετε ξεκινήσει με τα εικαστικά. Θέλετε να μας δώσετε λίγες περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό, τι ακριβώς συμβαίνει? Συναντιέστε και με άλλους καλλιτέχνες και κάτι νέο προστίθεται κάθε φορά. Σας ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσω γι' αυτό. Κάθε τριήμερο φροντίζουμε να υπάρχει και ένα εικαστικό δρόμενο το οποίο εντάσσεται κανονικότατα και χωρίς να πετάει έξω την παράσταση μέσα στο δρόμενο το οποίο βλέπει ο θεατής. Αυτό είναι πρώτο το εικαστικό που έχει ξεκινήσει εδώ και 2 εβδομάδες, δηλαδή οι ζωγραφικοί πίνακες από Έλληνες ζωγράφους που μπορεί ο θεατής να τους παρακολουθήσει 1 ώρα πριν ξεκινήσει η παράσταση, αλλά και κατά τη διάρκεια της παράστασης. Και βέβαια μπαίνει σιγά σιγά τώρα το μουσικό, όπου σε ένα συγκεκριμένο σημείο του έργου μας θα έχει κάποιος μουσικός ή τραγουδοποιός ή τραγουδιστής ή οργανοπαίκτης να έχει ένα καθαρό αιμο 5 λεπτό δικό του να μας δείξει τη δουλειά του. Όλα αυτά βέβαια ενταγμένα μέσα στο ύφος της παράστασης. Είναι κλειστά όλα τα τριήμερα ή δέχεστε ακόμα συμμετοχές γι' αυτό? Δεχόμαστε ακόμα συμμετοχές, έχουν κλείσει αρκετά τριήμερα και δεχόμαστε ιδέες. Όποιος πραγματικά θέλει να δείξει τη δουλειά του, είμαστε ανοιχτοί και ειδικά νέους ανθρώπους. Είστε αισιόδοξος για αυτή την πόλη που ζούμε? Θα πω ναι. Είμαι υπέρ της λύτρωσης, όχι του happy end. Είμαι υπέρ της αρχαιοελληνικής λύτρωσης. Οι αρχαίοι τραγικοί μας
έχουν γράψει συγκλονιστικά έργα, τα οποία εδώ και 2,5 χρόνια συντηρούν τον πολιτισμό παγκόσμια και στα έργα τους έχουν λύτρωση. Ζούμε σε αυτή τη χώρα με αυτό το γαλάζιο, το απέραντο και από πάνω μας αλλά και μπροστά μας με τη θάλασσά μας. Δεν θα μπορούσα να είμαι πεσημιστής. Δεν θα μπορούσα να είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος βλέπει το τέλος να έρχεται. Ίσα ίσα βλέπω ότι μια νέα αρχή έχει. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει και το τελευταίο διάστημα και κάπως έτσι να κλείσουμε, ότι ο ουρανός πάνω από την Αθήνα τον τελευταίο καιρό μας χαρίζει κάποιες απίστευτες εικόνες. Κάτι γίνεται με το φως, βλέπουμε κάτι πρωτόγνωρα χρώματα στον ουρανό. Γιατί ίσως αυτό που υπάρχει από πάνω μας, δεν ξέρω πώς λέγεται, Θεός, Αλλάχ, Βούδας, ενέργεια, όπως θέλει ο καθένας σας το ονοματίσει, σέβεται τούτον εδώ το μικρό λαό. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είχαμε κοντά μας. Και εγώ χάρηκα. Να ευχηθώ ολόψυχα καλή επιτυχία. Θα πάτε μέχρι πρώτα ο Θεός πότε? Θα πάμε μέχρι τις 21 Φλεβάρι. Μας έχει κάνει κακό αυτό που λέω, γιατί όλος ο κόσμος το αναβάλει και το πηγαίνει προς το τέλος. Δεν θεωρώ ότι είναι σωστή τακτική, γιατί στο τέλος δεν θα βρίσκουν εισιτήρια. Εμείς πάντως θα είμαστε μέχρι τις 21 Φεβρουαρίου εκεί στον Ελαιώνα, στον τεχνοχώρο Καρτέλ. Καλή δύναμη εύχομαι. Σας περιμένουμε στην παράσταση και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ όμορφη παρουσία. Να είστε καλά.